Εποχές. Βαριά ανασένοντας έφυγε ο χειμώνας, κάνοντας χώρο για την αλαφροπάτητη πλουμιστή αιθέρια άνοιξη. Τα τελικά τα πόδια της γρήγορα τράβηξε εκείνη, μην της τα κάψει η λάβα του καλοκαιριού και το διάβα του χρόνου. Και εκείνο πύρωσε και έσβησε, λιώνοντας αργά, οικειμένο, από σωρούς χρυσοκόκκινων φύλων που κυλούσαν στην υγρή άσφαλτο. Στο κατόφλι του νέου κύκλου, ανάμεσα σε 4 πέτρινες εποχές, μέσα σε χιλιάδες σχέδια, την καρδιά μου πάλευα και σε ριάκια ελπίδας που ταξίδεψα, προσδοκώντας τον πόθο μου την επόμενη άνοιξη. Εδώ είμαστε τελευταίο. Επιθυμία. Σαν πέλαγος παρόρμησης, η επιθυμία ξεδιπλώνεται. Σε ένα ηλιοβασίλεμα χάνεται, στο λυκόφως μιας δύσης φύνη και με του πόθου της τάχτες μύγει. Σαν μαριονέτα, τα χνάρια της λαβωμένης νύχτας ακολουθεί και μαζί της ερωτοτροπεί. Στην ελπίδα μιας αυγής ξαναγεννιέται, σαν φλόγα που αποστάχθηκε σε πηδά και αναδιπλώνεται πιο δυνατή. Μέσα σε ρόδινα βλέφαρα βηματίζεται, εκεί που ορίζοντας το αδάμος του πόθου με το κόκκινό της μύγει. Σε σύννεφο ψευδέστησης ονείρου παγιδεύεται και ένα με το λίκνισμα του ανέμου γίνεται. Λοιπόν, εδώ θα μείνω για μισό λεπτάκι ακόμα. Ναι. Είναι ο τίτλος της ποιητικής συλλογής. Τώρα το ξαναδιαβάσω εγώ μια φορά. Έτσι μ' άρεσε πάρα πολύ. Αν δεν έχετε αντίρρηση, μπορώ. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Εγώ το χορεύοντας θα διαβάσω και πάλι. Το χορεύοντας μια επανάληψη. Ένα μικρό. Εδώ θα μείνω. Να αγκαλιάζω την κρίζα ανάσα της πόλης, που την αφήνει πάντα άδεια, λιωμένο τζιν και λάμψεις μετάλλου, σε μαύρα φαγωμένα πέτρινα σκαλοπάτια. Εδώ θα μείνω, μέσα σε γκριζογάλανους καπνούς να σκέφτομαι, με πορτοκαλόχρωμες ακτίνες του ήλιου να ονειρεύομαι, με τις καρδιάς τους ζαλισμένους χτύπους. Να μεθάω, χρόνος, τόπος. Όχι, τώρα δεν θέλω άλλες ερωτήσεις. Λαχτάρα της θύμησης, πόθος της σκέψης, ψυχής λαχάνιασμα. Εδώ θα μείνω. Μέσα μου μόνο του είναι μου ο πιο λαμπερός ήλιος να πυρώνει το πρόσωπο, το κορμί, εσύ. Για όσους αναρωτιούνται πάντα τι θέλει να πει ο ποιητής. Εγώ πιστεύω πως δεν χρειάζεται ο ίδιος να ξέρει, ούτε και οι άλλοι τι θέλει να πει. Γι' αυτό θέλω να διαβάσω μερικές σκέψεις του πολυαγαπημένου μου Μίλαν Κούντινα, στη Σελούδη. Η λυρική ποίηση είναι μια χώρα όπου κάθε ισχυρισμός μετατρέπεται σε αλήθεια. Ο ποιητής ξέρει για τον κόσμο πολύ λίγα, αλλά οι λέξεις που βγαίνουν από μέσα του μπαίνουν στη σειρά και σχηματίζουν στίχους που είναι οριστικοί σαν το κρίσταλο. Στα λόγια του λάμπουν δροσοσταλίδες που βγήκαν κατευθείαν από την καρδιά του και δίνουν στους στίχους του μια έγκλη ομορφιάς. Μπροστά της, ακόμα και αυτός ο ίδιος στέκεται κατάπληκτος. Καθόλου δεν χρειάζεται στις δροσοσταλίδες αυτές να τις αντλήσει από την καρδιά του κάποιο πραγματικό γεγονός. Στους στίχους, ο χειροπιαστός κόσμος των συναισθημάτων και των ονείρων του έχει συχνά θυελλώδη όψη, αναπληρώνοντας έτσι το δραματικό στοιχείο που λείπει από την καθημερινότητά του. Το ποίημα είναι απομονωμένο, ανεξάρτητο και ακατανόητο, όπως ανεξάρτητη και ακατανόητη είναι και η ίδια πραγματικότητα που με κανέναν δεν συμβιβάζεται και όμως υπάρχει. Η ανεξαρτησία του δημιουργήματος είναι μια υπέροχη κρυψώνα, μια ευπρόσδεκτη δυνατότητα δεύτερης ζωής. Μας διαβάζει το χορεύοντας. Δεν πιστεύω ότι το χορεύοντας. Αφιέρωση στη Γιάννη. Χορεύοντας παντού. Χορεύοντας. Στα βλάκια της θύμησης που η μνήμη χαράζει στις ασημένιες κορδέλες του φεγγαριού στην άσφαλτο. Χορεύοντας ανάμνηση αδιάβατων πόθων, με δάκρυα για αναπνοές. Χορεύοντας στους δρόμους χωρίς φόβο ή προσδοκία πια, με μουσική μόνο τους τοίχους της καρδιάς μου. Χωρίς ρούχα που δεν είναι δικά μου, χορεύοντας χωρίς θεατές, μέσα μου. Χορεύοντας μπροστά σε γυάλινα είδωλα, με μάτια μαγεμένα, χορεύοντας για μένα. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Πάντα τέτοια και ωραίους πίνακες. Ποίηση, παιδί μου, και στο χέρι.
παντού. Τώρα, ο Φώτης μας που είναι, εδώ είναι να μας πεις λίγα ακόμα. Όσο θέλει. Δεν μπορώ να πω